Φιλοσμάνο, Φιλόπουλος, έχει έρθει. Ο Φιλόπουλος ο Παναγιώτης, έχει έρθει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τότε. Ο Παπακώστας, ο Ιλιάννης, πήρε την πρώτη θέση για την τρίτη δημοτικού και το χρυσό μετάλλιο. Αρχιερό μετάλλιο, ο Παπατριανταφύλου, ο Δημήτρης, ο οποίος παίρνει τη δεύτερη θέση και αρχιερό μετάλλιο στην τρίτη δημοτικού. Φέτος το σχολείο μας άρχισε να ξεκινήσει τα μαθήματα των παραδοσιακών χωρών. Παρ' όλα αυτά, τα παιδιά που συμμετείχαν κατάφεραν να φτάσουν στο επίπεδο και να συμμετάσχουν στο 10ο Φεστιβάλ Χορού των Δημοτικών Σχολείων Ανατολικής Αττικής που έγινε στο Σάρα. Χώρισαν τα παιδιά και πραγματικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Φέτος, με την καινούργια σχολική χρονιά, πιστεύουμε ότι θα πάρουμε την έγκριση, γιατί όποια δραστηριότητα προγραμματίζουμε να κάνουμε πρέπει να έχουμε την έγκριση του Δήμου. Να
Θα ξεκινήσουμε τα μαθήματα από πιο μπροστά, από την αρχή της σχολής. Άννα Μαρίνα. Άννα Μαρίνα. Τακανάκη Μαρίνα. Ουρούδη Μανουέλα. Πετάει Εσμεράλτα. Παπατριανταφύλλου Ασπασία. Κούκη Ευγενία. Μαρτινάη Τζέσικα. Κολυδάρη Χριστίνα. Κολιοπούλου Ζωή. Παπάζογλου Παναγιώτα. Τσούρη Έργη. Αποστόλου Παναγιώτης. Και Παυλάκου Νικολέτα. Ευχαριστούμε όλους σας και εγώ θα ήθελα ιδιαίτερα να ευχαριστήσω όλους όσους προσπάθησαν και είτε κοντά στο σύλλογο όλο τον χρόνο, είτε ανήκαν στο ευρύτερο δουσού, είτε στο στενό δουσού, είτε ακόμα σαν εθελοντές στις περιπτώσεις που τους χρειαζόμαστε, ήταν πάντα εκεί κοντά μας και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω προσωπικά και μέσω του ΔΕΛΤΑ. Επίσης να έχετε ένα καλό καλοκαίρι και να είμαστε όλοι καλά και δυνατοί για να μπορέσουμε να αντέξουμε. Αυτά, ευχαριστώ πολύ.